Γεια σας. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στην καινούργια μας σειρά Retro Chat. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που βασκεύει πολύ εμάς, που είμαστε Retro Games Couple. Τα retro παιχνίδια versus τα μοντέρνα παιχνίδια. Όπως έχετε προσέξει, παίζουμε και μοντέρνα παιχνίδια από και που, ειδικά αν είναι συνέχειες των retro παιχνιδιών που μας αρέσανε. Π.χ. τα Resident Evil, τα Silent Hills, τα Dooms και δεν συμμαζεύεται, τα Final Fantasy. Υπάρχει αυτή η διαμάχη γενικά στον κόσμο αν τα retro παιχνίδια ήταν καλύτερα από τα μοντέρνα. Κάποιοι λένε ότι είναι καλύτερα, κάποιοι λένε ότι είναι χειρότερα, κάποιοι λένε ότι τα παιχνίδια έχουν χάσει την καρδιά τους, κάποιοι λένε ότι τα παλιά ήταν για πέταμα. Εσύ, Ευαγγελία, τι νομίζεις αυτά? Η συζήτηση είναι πολύ μεγάλη. Ας ξεκινήσουμε καταρχάς με το τι προσφέρανε τα παλιότερα παιχνίδια και τι προσφέρουν τα καινούργια παιχνίδια. Τι προσφέρουν τα παλιά παιχνίδια? Μαζοχισμό. Εκτός από αυτό, προσφέρανε ατελείωτες ώρες παιχνιδιού. Σπάζω κεφαλιές. Σου φτιάχνανε πολλές φορές τα αντανακλαστικά. Αλλά ένα από τα πράγματα τα οποία κάνανε βέβαια ήταν να σε διασκεδάζουν. Πάντα υπήρχε ένα πολύ καλό story, πάντα υπήρχαν τα καινούργια γραφικά κάθε φορά που έλεγες «Ω, τι κάνανε». Υπήρχε τέχνη, υπήρχε μια άποψη. Τα καινούργια παιχνίδια τώρα. Τι προσφέρουν τα καινούργια παιχνίδια? Γραφικά. Τι άλλο προσφέρουν τα καινούργια παιχνίδια? Γραφικά. Τα γραφικά τα είπα, έτσι. Ωραία. Δεν έχεις δει όμως τα καινούργια γραφικά. Είναι απίστευτα. Αυτή είναι μία άποψη, λοιπόν. Εγώ, ας πούμε, που μεγάλωσα, παίζω από το 86 παιχνίδια, το 87, κάπου εκεί. Εγώ δεν ήξερα 87, τώρα δεν θυμάμαι, είναι 5-6 χρόνια. Σε υπολογιστές, σε κονσόλες κυρός, ό,τι βρω μπροστά μου, αλλά κυρίως σε υπολογιστές. Εγώ να πω ότι τα παιχνίδια δεν ήταν τόσο καλά όσο θυμόμαστε. Ειδικά τώρα που τα ξαναπαίζω 30 χρόνια μετά για το κανάλι. Ναι, προσφέρανε ώρες διασκέδασης, αλλά ήταν κυρίως γιατί ήταν τόσο μαδοχιστικά δύσκολα που τα έπαιζες και τα ξανάπαιζες και τα ξανάπαιζες μέχρι να τα βγάλεις, μέχρι να αποκτήσεις το muscle memory. Δεν ήταν επειδή ήταν challenging, ας πούμε, πώς έχουν τα καινούργια παιχνίδια που έχουν το dynamic challenge, δηλαδή έχουν νοημοσύνη που κάνουν adapt στη δυσκολία τους, στις ικανότητές σου και σου προσφέρουν ένα επίπεδο πρόκλησης, ας πούμε. Για τα παλιά παιχνίδια ήταν αυτό είναι pixel perfect άλματα, ξέρω εγώ, ή εχθρός που πρέπει να του σκώσεις, τον πολεμάς 50 λεπτά. Για να το φτιάξεις, το 5 λεπτά δεν είχε τότε. Αυτό το Final Fantasy 12. 20 λεπτά για να τον κερδίσεις, ας πούμε. Και να μην χάσεις ούτε μια ζωή γιατί η κανονάκι σε πήγαινε στην αρχή της πίστας, ξέρω εγώ, κατευθείαν. Δεν νομίζω ότι ήταν τόσο. Τα Castlevania π.χ. να μια καλά παράδειγμα. Τα έπαιξα τελευταία για το κανάλι. Τα παλιά ήταν brutal. Δηλαδή βάρβαρα, πώς το λένε. Έχανες από όλη την πίστα από την αρχή. Ένα μοντέρνο παιχνίδι σε πήγαινε στο τελευταίο που ήξερε πριν χάσεις ή στην αρχή του δωματίου που ανεβαίνεις ή κάτι τέτοιο. Θα σε πήγαινε μερικά δευτερόλεπτα πίσω, άμα έχεις το μηχανισμό το time rewind. Ναι. Τώρα τον εγώ να παίξω ένα παιχνίδι, το οποίο η καθαρή του διάρκεια όταν το έβγαλα ήταν 28 λεπτά και να το παίζω 3 ώρες γιατί κάθε φορά έχω παίξει 7 λεπτά που φτάσει στον boss και χάνω και πάω στην αρχή της πίστας, δεν με διασκεδάζει ιδιαίτερα. Ήταν πιο πολύ, πώς να το πω, μια πρόκληση παρά ένα γκέι. Καταλαβαίνεις τη διαφορά? Καταλαβαίνω τη διαφορά. Βέβαια, εδώ μπορούμε να πούμε ότι κάθε παιχνίδι ήταν πολύ διαφορετικό. Κάθε εταιρεία είχε πολύ διαφορετικές φιλοσοφίες που ακολουθούσε και γι' αυτό έκανε πολύ διαφορετικά παιχνίδια. Όταν ένα παιχνίδι ήταν horror, για παράδειγμα, μπορεί να είχε πολύ περισσότερη τέχνη από πίσω. Και να το 92 δεν θυμάμαι να έκαμε τις προκοπές. Λυπάμαι που θα σου το πω, αλλά εγώ δεν ζούσα και πιο πριν. Ναι, είναι και αυτό. Είναι και αυτό μια άποψη. Δηλαδή, κάτι text adventure, δεν ξέρω αν τα λες horror τώρα. Απλώς περιγράφανε περίεργες σκηνές. Το 92, από το πρώτο horror που έπαιξα, το Alone in the Dark, το 1, το παλιό με τα 4 πολύ γόνα χαρακτήρες. Αυτό το πρώτο που με τρόμαξε.
Το Wolfenstein 3D με είχε τρομάξει λίγο το 91 ο γιατρός του Αζόβη εκεί. Αλλά ήμουν και 9 φορών. Πόσο ήμουν τότε? 11 φορών γι' αυτό. Τέτοια πράγματα. Το Gabriel Light το 2 όχι πάρα πολύ. Τώρα το σκέφτομαι. Είναι adventure βέβαια. Το 1 θα με είχε τρομάξει, αλλά δεν είχε το παίξω. Δεν το είχαμε πάρει τότε. Δεν θυμάμαι δηλαδή να είχαμε horror όπως έχουμε τώρα που γίνεται το χαμός από horror, γιατί έχεις αυτό το immersive, έχεις τα καταπληκτικά γραφικά, το οποίο σου βγάζουν ένα ρευστικό περιβάλλον, το οποίο σε βοηθάει να φοβηθείς. Η αλήθεια είναι ότι τα καινούργια παιχνίδια το έχουν αυτό. Να λοιπόν ένας ωραίος τομέας που μπορούν να προσφέρουν πολύ τα καινούργια παιχνίδια. Το horror. Αλλά μετά το επόμενο επιχείρημα μου είναι τα RPG. Τι γίνεται με τα RPG? Κοίτα. Και η δικιά μου εμπειρία, που δεν έπαιζα πολύ RPG είναι η αλήθεια, είναι ότι τα παλιά RPG ήταν τεράστια. Τεράστια, δηλαδή έπαιζες 50, 60, 100 ώρες στο νερό. Όχι τα καινούρια δεν είναι. Κάποια είναι. Πήγε το Baldur's Gate 3 λένε ότι είναι 100 ώρες όντως. Και το Witcher 3 επίσης. Δεν τα έχω παίξει. Το Witcher αυτό που ήταν 45-50 ώρες περίπου. Και αν πάμε και πιο πίσω και το Skyrim και πάει λέγοντα. Τα Final Fantasy επίσης είναι δυνάμει τεράστια. Αλλά και το παλιά Final Fantasy είναι δυνάμει τεράστια. Όχι στα NES, μόνο στο Super NES. Δεν ξέρω. Τα RPG νομίζω δεν έχουν αλλάξει πάρα πολύ πέρα από τα γραφικά τους. Επειδή εγώ είμαι πάρα πολύ. Είμαι κατά κύριο λόγο RPG gamer. Έχω να πω λοιπόν ότι όσο αφορά ας πούμε, τον τομέα του RPG, ναι, τα παιχνίδια δεν έχουν, τα καινούργια παιχνίδια δεν έχουν πολλά περισσότερα πράγματα να προσφέρουν. Το μόνο που καινούριο πράγμα μπορεί να προσφέρει κάποιο παιχνίδι είναι ίσως αν έχει κάποιο καινούριο σύστημα, το οποίο είναι πάρα πολύ σπάνιο, καθώς έχουν υπάρξει πιο πριν τόσα πολλά RPGs που έχουν δοκιμάσει όλα τα συστήματα που πιθανόν να μπορούν να δοκιμάσουν. Πλάκα, ναι. Στα αθλητικά παιχνίδια. Εγώ θυμάμαι όταν είχε βγει το FIFA 94 από την EA που ήταν mind blown με τα γραφικά τα ισομετρικά, ας πούμε, γιατί μέχρι τότε είχαμε το kick-off και το sensible shock που ήταν από πάνω κάπως και... Ναι. Και βάζαμε τα γκολ από τη σέντρα συνέχεια, γιατί είχε αυτό το bug. Αλλά τα τελευταία χρόνια δεν έχουν φτάσει σε ένα σημείο που είναι πλέον φωτορεαλίστη και είδα το τελευταίο FIFA, ας πούμε, στο YouTube και σε κάποιες φάσεις δεν το ξεχώριζε το πραγματικό αγώνα, ειδικά όταν ήταν μακριά. Είναι τόσο φωτορεαλιστικό το γραφικά πλέον, με τις σκιές και όλα αυτά και το γήπεδο και τους που σε βάζει τι άλλο να φτιάξεις. Απλώς σου πουλάνε νομίζω τους καινούριους παίκτες κάθε φορά, το καινούριο license, καινούριες ομάδες. Νομίζω στα αθλητικά έχουν να κάνουν με το immersion πάλι. Το ότι έχεις τους παίκτες τους αληθινούς και ότι τους μανατζάρεις πολλές φορές από αυτό. Κάποτε ήταν manager games. Τώρα τα έχουν βάλει και το FIFA ας πούμε έχει manager mode. Όλα τα παιδιά πλέον και manager mode. Τα παλιά που είχαμε τα αθλητικά και τα manager πλέον τα έχουν ενσωματώσει γιατί είναι απλώς ένα mode. Και είναι και πολύ εύκολο προγραμματίσει είναι πολύ τα ψέματα. Ένα manager mode είναι το κάνεις για πλάκα. Οπότε το κάνει και αυτό προγραμματιστής, το πάω και αυτό μέσα στο feature και σωματώθηκε γι' αυτό. Δεν ξέρω και τα μπασκετάκια και τα χόγια και όλα αυτά που βλέπω νομίζω ότι πλέον έχουν φτάσει σε ένα σημείο που τελματώσανε και γι' αυτό νομίζω ότι δεν πουλάνε και τόσο πολύ πλέον. Έχεις πάρει αυτό το FIFA 2021, δεν χρειάζεσαι, αλλά δεν είσαι πολύ φανατικός αθλήματος, δεν χρειάζεσαι 22 και το 23. Βάζετε 25 μετά, αυτά έχει λίγο καλύτερα γραφικά. Κάνει καλύτερες πράγματα. Δεν ξέρω τώρα, αν είστε φαν του αθλητικού παιχνιδιού, πείτε μας συγγνώμη σας και είστε προ ή. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι έχει πιο κινηματογραφική εμπειρία στο αγαπημένο του άθλημα. Ναι, ακόμα και στο έχει τραυματίσει. Εδώ παλιά, πολύ παλιά, όταν βγήκε το kick-off, ας πούμε, το Sensible, αυτά τα comic παιχνίδια που είχε το NES, τα ποδοσφαιράκια που ήταν εντελώς manga style, με τις super bands και αυτά. Το Tecmo World Cup, τώρα θυμήθηκα. Το NBA Jam. Πω, καλά, ήταν το NBA Jam, χαμούλης. Είχε κάποιο νόημα. Υπήρχε μια πρόοδος. Όχι μόνο στα γραφικά και στο τι έκανες. Τώρα, ας πούμε, δεν βλέπω κάποια παιχνίδια αθλητικά που το NBA Jam με ξύλο. Ναι. Η τελευταία που θυμάμαι ήταν ένα με hockey που ήταν blade κάτι, μπορείς να σκοτώσεις το αντιπάλο σου. Ένα cyber blade, δεν με λέγανε. Το οποίο ήταν, μιλάμε 2003. Από τότε δεν θυμάμαι να έχει βγει αθλητικό παιχνίδι βίας. Περνάμε έτσι μια, πώς το πω, ειρηνοποίηση των παιχνιδιών των αθλητικών. Έχουν γίνει πολύ technical. Τα racing δεν ασχολούμαι καθόλου, δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη. Νομίζω ότι εσύ έχεις παίξει racing. Δεν έχω παίξει. Εγώ δει μόνο κάτι στιγμιότυπα εδώ και εκεί. Τα οποία δείχνουν πάλι είναι super φωτορεαλιστικά, κινηματογραφικά. Ναι. Και μετά έχει να κάνει με τα περιφερειακά περισσότερο. Εγώ αυτό βλέπω.
τα racing games, από τότε που ξεκίνησε να είναι first person και 3D, ήδη είχαν ξεκινήσει να είναι πολύ μεγάλα με τα περιφερειακά συστήματα. Τα έπαιρνε στην τιμονιέρα, τα έχεις, ξέρω εδώ, και την πεταλιέρα. Τιμονιέρα, πώς φορέσαν το 2000 πια, τι καινούργιο. Σε πληροφορώ κάποτε, μπορούσε να αλλάξει τιμονιέρα κάθε 2 χρόνια τουλάχιστον. Και αργότερα, μπορεί τώρα να μην είμαστε, εμείς τώρα εδώ που είμαστε βέβαια και στην Ελλάδα, δεν μας συγκινεί τόσο πολύ αυτό το άθλημα με περιφερειακά, αλλά έχω δει σε διάφορες αγορές από εδώ και από εκεί διάφορα περίεργα περιφερειακά, τα οποία είναι όλο και πιο μεγάλα, όλο και πιο δυνατά, όλο και πιο περίεργα, με φωτάκια, με κουμπάκια. Μπορεί βέβαια να κάνω και λάθος και να έχω δει κάτι τελείως άσχετο. Εγώ το τελευταίο racing που έπαιξα το 2002, αν θυμάμαι καλά. Οπότε δεν έχω παίξει. Έχω δει στο YouTube το Forza το 5, το οποίο είναι απίστευτο γραφικά. Το απίστευτο, και έχει τα πάντα μέσα. Έχει racing, έχει rally, έχει ό,τι υποείδος υπήρχε στο racing, το βγάλουν σε αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω πώς μπορεί να βγει κάτι καλύτερο. Πραγματικά δηλαδή. Δεν ξέρω. Απλώς δεν ξέρω. Άρα θεωρείς ότι έχει φτάσει ένα πικ, ρε παιδί. Και αυτό, ναι. Όλα τα race, όλα τα αθλητικά και racing. Δηλαδή νομίζω ότι τα παιχνίδια δεν είναι ότι δεν είναι καλά στην εποχή μας. Είναι ότι έχουν πικάρει και δεν βλέπεις εύκολα κάτι πρωτότυπο σε κάποια είδη. Με τα first person που παίζω εγώ φανατικά. Δεν υπάρχει φράγκα, δεν υπάρχει κάτι πρωτότυπο πια. Όλα τα first person, με εξαίρεση κάτι indie, retro-like, είναι η ίδια. Ας πούμε βγήκε το Shadow Warrior 3 που πήγε να κάνει το Doom Eternal. Παρόλο που το Shadow Warrior 2 που είχε βγει παλιά είχε τα πρωτότυπα σχέση με τις εποχές σου σε κάποια να κάνει. Τι άλλο, τώρα το Serious Sam 4, το οποίο κρατάει τα παλιά της σειράς, έχει λίγο μοντερνοποίηση, αυτό είναι όπως ήταν τα παλιά, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Το Doom Eternal το κάνανε τσίρκο, ας πούμε, δεν μου αρέσει καθόλου. Αλλά έχει πολύ action, αυτό το δίνω. Τι άλλο, τα Call of Duty και αυτά δεν έπαιζα ποτέ. Το Wolfenstein για κάποιο λόγο του κούρασε που ήταν ο μάτσο άντρας, έλα να βάλουν τις κόρες του, πήγε άπατο. Αυτό τώρα μάλλον εμπίπτει στο Walk or Not, για το οποίο θα κάνουμε άλλο βίντεο γι' αυτό. Είναι επίσης τεράστια κουβέντα, αυτό που λένε το Walkness. Είτε το πιστεύει κάποιος ότι δεν υπάρχει. Τι άλλα υπάρχουν. Τα RPG, ναι, με το Baldur's Gate είχαν μια αναγέννηση. Τα Adventure, αν εξαιρέσουμε τώρα κάποια remaster όπως το Monkey Island που βγήκε πέρσι που το παίξαμε, ναι, έχουν ψιλοπεθάνει. Τα Adventures δεν καταλαβαίνω γιατί πεθάνανε. Είχαν μια μικρή αναγέννηση βέβαια στο Android κοινό. Στο Android, ναι, και στα Indie. Και στα Indie, πολύ ωραία Indie Adventure. Αλλά σε AAA Adventure δεν νομίζω ότι βγαίνουν πια. Έχουν πεθάνει, το είδος ήταν πολύ δημοφιλές και εγώ έπαιζα φανατικά εδώ, εκεί τέλη του 90. Ναι, 93 με 99, πάρα πολύ Adventure. Ένα AAA, το Siberia 4, αλλά νομίζω δεν πούλησε καλά. Θα το παίξουμε και αυτό. Ναι, πρέπει να το πώς είναι όλα τα Siberia. Το μοναδικά έτσι high class adventure ήταν αυτό που το rewind του χρόνου, Life is Strange. Αυτό ήταν το τελευταίο έτσι πολύ high level, high class AAA, ούτε καν AAA, double ήταν αυτό στην καλύτερη. Square δεν ήταν αυτό. Η Square έκανε το publish, η Don't Not το φτιάχνει. Η οποία έφτιαξε στο Vampire και πήγε ψηλά άπατο. Η οποία επίσης έφτιαξε ένα Life is Strange 2 που πάτωσε, με την τύψα που βλέπει τις άβρες. Ναι. Που πάλι μεγάλη κουβέντα γιατί βγήκαν όλοι οι καλοθελητές να πούνε ότι πάτωσε γιατί είναι walk, αλλά εγώ ξέρω ότι πάτωσε γιατί απλώς οι άβρες δεν έχουν ενδιαφέρον όπως έχει το time rewind. Ναι. Η αλήθεια είναι το time rewind είναι πολύ σπασμένο mechanic για. Είναι ωραίο. Είναι ωραίο πράγμα. Ναι. Platform games βγαίνουν αβέρτα αυτά, το μόνο που βγαίνουν εύκολα στην εποχή μας. Σύντοτε ξαναβγαίνουν τα παλιά, σύντοτε βγαίνουν σε μια καινούρια Mario, καινούρια Crash Bandicoot, καινούρια Ratchet Clank. Αυτά είναι το μοναδικό που αυτή την εποχή είναι πάει σφαίρα. Και παλιά πήγαινε σφαίρα, αλλά νομίζω τώρα από το 3D πάει super σφαίρα. Και fighting games επίσης. Αν εξαιρέσεις Street Fighter, Tekken, Soul Calibur, το οποίο νομίζω ψιλοπέθανε το Soul Calibur. Το Soul Calibur είχε ένα ωραίο πικ μέχρι το 4-5, μετά έπεσε, μετά τώρα πήγα ξανά. Και εγώ να ακούσω άλλα. Το Bloody Roar, ας πούμε, πώς το λένε, έχω καιρό να το ακούσω. Το King of Fighters βγάζει συνέχεια, αλλά είναι σε ένα πολύ νης κοινό. Δεν είναι mainstream όπως τα παλιά, το King of Fighters.
Λέω θα βγάλω καινούριο Fatal Fury να το δω και να το πιστέψω. Αλλά γενικά τα fighting games λένε ότι έχουν ένα revival, αλλά έχουν ένα revival στο κοινό τους. Σωστό και αυτό. Δεν είναι ότι είχαν ένα revival και πήραν καινούριο κοινό. Τα μοναδικά παιχνίδια από τη σύγχρονη εποχή έχουν τεράστια άνθηση για μένα και καλά κάνουν, εκεί είναι απίστευτα καλύτερα τα παλιά. Είναι τα παιχνίδια τύπου Zelda. Τα Action Adventure που λέμε. Α, μάλιστα. Με νότας RPG. Και θα ήταν και αυτό που θα σου έλεγα αμέσως μετά. Δηλαδή, τι γίνεται με τα Action RPG, τι γίνεται με. Action Adventure, κυρίως. Ναι, ή Action Adventure. Γενικά όλα αυτά. Τα Action RPG πεθάρανε με την BioWare. Έχω καιρό να δω Action RPG. Σωστό και αυτό. Action Adventure είναι σε φάση Zelda. Αυτό. Του στυλ Zelda παιχνίδια, Action Adventure, RPG. Αυτά έχουν μια τεράστια άνθηση γιατί έχουμε πλέον η υπολογιστική ισχύ που χρειάζεται για να παίξουν σωστά. Θα σου πω το Zelda στο NES, ή το παίξαμε. Ναι, σωστό. Ναι, το παιχνίδι είδες πώς ήταν. Δεν είχε όπως είναι καινούργια Zelda. Καμία σχέση. Ακόμα και το Zelda 64 δεν είναι όπως τα καινούργια. Μιλάμε για μια απίστευτη άνθηση του είδους αυτή την εποχή. Βλέπεις το πρώτο Zelda στο NES, ας πούμε, μετά βλέπεις το Breath of the Wild. Ναι, καμία. Και μετά βλέπεις το Tears of the Kingdom, το οποίο το εκτός το καινούριο. Αλλά δεν είναι μόνο το Zelda και τα παιχνίδια αυτού του τύπου. Τα Uncharted, ας πούμε, που είναι τα εντελώς action. Τα Tomb Raider που σε έκαναν revival, έκαναν μια τριλογία, πατώνουν, έκαναν μια τριλογία. Υπάρχει γενικά σε αυτό το είδος παιχνιδιών. Μάλλον, πώς θα το πω, οι καινούριες κονσόλες και η ισχύ που έχουμε τα ευνοεί αυτή την περίοδο. Είναι μέχρι να τα κουραστεί ο κόσμος, αλλά έχω ας πούμε τα Elden. Τι σειρά. Elden Ring, Elden Scrolls, καταλέγεται. Όχι, αυτό είναι το. Δεν φτάνει, είναι actual RPG. Το Elder Scrolls είναι η σειρά, το Elden Ring είναι άλλο. Εννοώ του τύπου το Elden Ring, sorry. Που αυτά γνωρίζουν αυτή η ιαπωνική εταιρεία και τα παρόμοια τους. Που είναι σε φάση actual RPG, αλλά μπρούταν δύσκολα σαν την παλιά εποχή, αλλά ταυτόχρονα ευκολίες. Έχουν βρει μια ωραία φόρμουλα τέλος πάντων. Αυτή η φόρμουλα πουλάει επίσης πολύ τελευταία. Επίσης ήταν αδύνατο να γίνει παλιά. Αυτό ναι. Υπήρχε πολύ μεγάλη δυσκολία παλιότερα. Έχουν βρει ένα καλό sweet spot που έχεις με brutal δυσκολία, αλλά είναι και fair. Αυτό. Παλιά δεν είχαμε fairness, δεν είχαμε δικαιοσύνη, πώς το λέτε. Δεν είναι. Α, ναι, δεν μπορούσε να είναι υποτάδικα προς τον παίχτη τα παιχνίδια. Ναι. Δηλαδή ήταν σε φάση είμαι αυτό το παιχνίδι και κόψε τον κόλλο σου να με κερδίσεις. Το challenge που έλεγες. Το brutal challenge, όμως το άδικο. Ναι. Τα σημερινά παιχνίδια έχουν challenge, αλλά σου δίνουν, ας πούμε, την επιλογή να δεις απλά την ιστορία, το παιχνίδι. Ναι, μπορεί να κάνεις το down της μάχης. Πολλές φορές μπορείς να. Δεν ξέρω συγκεκριμένα για το Elden Ring, αλλά στα παρόμοιά τους που έχω παίξει και έχω δει, έφερε ένα auto π.χ. να χάσεις 10 φορές στο σημείο. Να αποστάρουμε λίγο την νοημοσύνη, μάλλον όχι να αποστάρουμε, να μειώσουμε την νοημοσύνη ή να αποστάρουμε τον παίχτη ή να σου αφήσουμε να κάνεις χαμηλώσει τη δυσκολία. Αυτό επίσης, να χαμηλώσει τη δυσκολία σε real time. Σε όλα τα παιχνίδια, αν το ξεκινήσει το hard και κολλήσει ένα σημείο. Τελείωσε. Πρέπει να το ξεκινήσει από την αρχή. Στα παλιά. Ναι. Στα καινούρια που λέω εγώ, πλέον σου λέει: θες να τη χαμηλώσεις το και για λίγο, για αυτό το σημείο, και θα την ξανανεβάσεις. Παλιά δεν γινόταν αυτό. Παλιά ήταν αυτή είναι η δυσκολία. Επέλεξε το hard και κόλλησε μετά από 7 ώρες παιχνιδιού. Λυπάμαι. Πάμε πάλι από την αρχή. Άλλες 7 ώρες. Στο normal ή στο easy. Το άλλο φρεκτό παλιά. Μερικές φορές τα παιχνίδια κάνανε gatekeeping με βάση τη δυσκολία σε φάση. Πολύ παλιά νομίζω, σε φάση NES. Τώρα σου ναι. Το τελειώνει στο easy ή στο normal και σου έλεγε ξέρεις κάτι, δεν έχει φινάλε. Άμα δεν τελειώσει το hard. Θυμάμαι ήταν κάτι κυρίως στα platform ήταν που πήγαινες και είχε ας πούμε στο easy mode τις 5 πρώτες πίστες. Και σου έλεγε μετά την 5η μόνο στο normal. Έπαιζε στο normal, πήγαινε σε 8 από τις 10. Υπήρχαν αυτά πράγματα. Ναι, κυρίως platform. Σου λέγει, λυπάμαι, πρέπει να το παίξεις στο hard για να δεις το πραγματικό φινάλι του παιχνιδιού. Παρ' όλα αυτά, μέχρι πρόσφατα, η αλήθεια είναι ότι αν αυτή η κουβέντα γινόταν λίγα χρόνια πριν, τα λέγαμε ότι τα παλιότερα παιχνίδια ήταν πολύ καλύτερα. Αλλά μετά βγήκε το Baldur's Gate. Εντάξει, πώς ζητήσεις σε ένα συγκεκριμένο είδος, δεν είναι για όλα τα παιχνίδια. Εγώ νομίζω ότι απλώς κάνουν πολύ καλή δουλειά οι developers στα διάφορα είδη, παίρνοντας τα παλιά γραφικά που θυμόμαστε και μας αρέσουν, τα pixel graphics και αυτά. Τα οποία όμως τώρα τα φτιάχνουν πολύ καλύτερα. Εμάς το retro, ναι, και τα κάνουν με τις μοντέρνες τεχνικές gameplay. Οπότε για μένα τα indie παιχνίδια είναι αυτό που σώζει τα retro. Είναι ένα retro παιχνίδι όπως το θυμάσαι, όχι όπως ήταν. Κατάλαβα τι λες. Λοιπόν, άρα η εντύπωση είναι το θέμα.
Ναι, γιατί τα θυμόμαστε. Όπου ήμασταν παιδιά, τέλος πάντων, περισσότερο να παίζαμε. Κάποιοι ήταν μεγάλοι ανάμεσά μας, τα περισσότερα ήμασταν παιδιά. Και τα θυμόμαστε υπέροχα. Τα βλέπαμε και λέγαμε εγώ. Ναι, γιατί και τα γραφικά μας φαίνονταν υπέροχα. Γιατί ήταν υπέροχα για την εποχή τους. Ήταν. Και το gameplay, παρόλο που εσείς παίζατε τα τέτοια τότε, επειδή ήμασταν παιδιά, δεν το καταλαβαίναμε και θυμόμαστε μόνο το Castlevania, εγώ πήδαγα, βάραγα, τι ωραία άξιο που ήταν. Ναι, αλλά έπαιζες εγώ με το Castlevania για να τελειώσω. Όταν ξανά καλοκαίρι, κάθε μέρα, 2-3 ώρες τη μέρα, για να καταφέρω να τελειώσω στο τέλος του καλοκαιριού. Το ξεκίνησα Ιούνιο και το τελείωσα τέλη Αυγούστου. Τώρα μιλάμε για ένα παιχνίδι που ήταν πόσο, 20-30 λεπτά. Άρα 28 λεπτά. Τώρα δηλαδή που έβγαλα το καθαρό gameplay στο NES και το έκοψα, ήταν 28 λεπτά καθαρά. Αλλά για αυτά 28 λεπτά, όλο το λόγο το καλοκαίρι. Πραγματικά. Δηλαδή, γιατί έφτανα στον Δράκουλα π.χ. unbeatable. Ναι. Αν δεν ήταν το παιχνίδι την επόμενη μέρα, γιατί τελείωσε η ώρα μου, το έκλεινε ο πατέρας μου το NES. Είναι και αυτό. Αφού δεν μου το σπάσε πάλι καλά. Όποιον να πω ούτε save κάρτες τότε, ούτε save stage, ούτε τίποτα. Οπότε ναι, δεν υπήρχε τίποτα τότε πλάκα. Εγώ τα καινούρια, ας πούμε, υπάρχει Castlevania Clone, αυτό δεν είναι υπέροχο, δεν θυμάμαι το όνομά του γαμότο. Είναι υπέροχο Castlevania Clone που έχει βγει τώρα, βασικά Metroidvania για τα κρύβια. Το οποίο έχει μοντέρνες ευκολίες. Έχει save stage, έχει να ξεκινάς από την αρχή κάθε level, έχει να πας να πάρεις αντικείμενο στο οποίο πέθανες όπως το Elden Ring. Νομίζω είναι πολλά indie παιχνίδια κιόλας που το κάνουν αυτό. Ναι, αυτό λέω. Τα indie παιχνίδια έχουν βοηθήσει να παίξουμε τα retro παιχνίδια όπως θα θυμόμαστε. Εκεί θέλω να καταλήξω εγώ, ότι για μένα τα indie είναι αυτό που σώζει τα games για μένα. Και μάλιστα τα retro games. Ειδικά τα retro games. Anyway, πείτε μας τι νομίζετε. Μας αυτή ήταν η άποψή μας. Μάλλον ξεχάσαμε κάποια είδη παιχνιδιών. Π.χ. δεν μιλήσαμε καθόλου για puzzle games. Γιατί δεν είσαι πολλά για puzzle games. Η αλήθεια είναι ότι τα puzzle games είναι όπως με τα platform games. Υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορείς να κάνεις μέχρι ένα σημείο κάποια πράγματα και μετά απλά να βελτιώνεις τα γραφικά. Αφήσαμε έξω RPG τύπου Fallout τα μοντέρνα. Αφήσαμε έξω τύπου XCOM, τα οποία είχαν μια αναγέννηση μόνο με το XCOM, από όσο ξέρω. Που έβγαλε το XCOM 1 και 2 τα καινούρια, αλλά και αυτό τώρα έχει καιρό να βγάλει κάτι. Πείτε μας στα σχόλια τι νομίζετε εσείς. Παλιότερα παιχνίδια, καινούργια παιχνίδια. Κάτι ενδιάμεσο, είναι τι παιχνίδια ίσως. Το μέλλον. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.